Ωραία. Κάτι έχει στη μούρη σου, Νικό. Με σκιά. Σπυράκια. Είναι κάτι που μόνο ένα πράγμα. Τι δεν της το πεις σήμερα που έχεις πολλή ώρα. Γιατί τράβηξες το χέρι σου, μωρή. Σκάσε να γράφει τώρα. Πολύ φοβάμαι ότι πρέπει να φύγω, Νικό. Έμπειρα, τα λέμε. Καλά, εντάξει, φιλάκια. Σ' αγάπη σου, δέκα. Σήκω. Ποιο την πέληδες παίζει να είμαστε. Πίστεψε με, μπροστά μου δεν κλάνεις μία. Ξανά θα της πω να χωρίσουμε. Τι δεν της το πεις σήμερα που την είδες. Σου εξήγησα. Είχε γίνει κάτι στο σπίτι της. Και τώρα θα ήταν κάπου. Μαριά, ακόμα να φύγεις. Ποια Μαρία, η Μαριάννα είναι. Ακόμα να της το πεις. 6 και ένα 8, Νίκο. Έλα ρε παιδιά, δεν τελειώσουμε. 6 και ένα 8 μου είπε, κύριε. Μπερδεύτηκα. Εντάξει, το κορίτσι έλειπε στο μάθημα στο δημοτικό εκείνη τη μέρα.